Περίμενε. Θα σου πω κάτι που όλοι μας ξέρουμε, αλλά κανείς δεν παρατηρεί. Όλοι μας, μα όλοι μας, ξέρουμε το αναψυκτικό Coca-Cola. Η πραγματικότητα όμως είναι λίγο διαφορετική. Το αναψυκτικό είναι κόλλα. Και η διαφορά ανάμεσα στο Coca-Cola ή το απλή κόλλα έχει τεράστια σημασία για την επιχείρησή του. Και τι θέλω να πω με αυτό. Η Coca-Cola έχει κάνει ένα τέλειο branding για την επιχείρησή της και όλοι μας ζητάμε το αναψυκτικό κόλλα με το όνομα της εταιρείας της Coca-Cola. Το ίδιο αναψυκτικό παράγουν 1002 εταιρείες, αλλά εμείς τι λέμε πάντα, μην ξεχάσεις να πάρεις Coca-Cola. Γιατί στα λέω όλα αυτά? Στα λέω όλα αυτά γιατί αυτή τη χρονική περίοδο που ζούμε, το να κάνει κανείς branding είναι πιο οικονομικό από ποτέ. Έτσι απλά πλέον, ανοίγοντας την κάμερα του κινητού σου και μιλώντας στο κοινό σου για την αξία που παράγει στην αγορά, να έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο branding για την επιχείρησή σου με ελάχιστα κόστη. Αν τώρα σου φαίνεται δύσκολο το να βγεις στην κάμερα, το τι θα πεις